Το πρόβλημα με τους παράνομους μετανάστες στην Ελλάδα είναι πολύ μεγάλο. Το έχω καταγγείλει με δυνατή φωνή. Έρχομαι λοιπόν από την Παλαιστίνη ή από οπουδήποτε αλλού, από το Αζερμπαϊτζάν ή από το Πακιστάν ή όπου θέλετε, και λέω γεια σας, είμαι Παλαιστίνιος, λέγομαι τάδε, δικό μου όνομα, ό,τι θέλω λέω, και το δέχεται ο Κερίδης, η υπουργάρα της κυβέρνησης. Αυτή η υπουργάρα λοιπόν της κυβέρνησης το δέχεται και λέει ναι κύριε μου, πώς λέγεστε, Αμίτ Χαμίτ, μάλιστα, από πού είστε, από την Παλαιστίνη, μάλιστα. Κατά δήλωσή του λοιπόν λέγεται Αμίτ Χαμίτ, είναι Παλαιστίνιος, βγάλτε του και ταξιδιωτικά έγγραφα. Κάντε τον και Έλληνα. Και βάλτε τον να δουλέψει και στην Ελλάδα αύριο μεθαύριο. Να χάσουν τις δουλειές οι Έλληνες, να δουλέψουν οι Παλαιστίνοι. Δηλαδή, μιλάμε, πραγματικά δεν νομίζω να συμβαίνει σε καμιά άλλη χώρα, προηγμένη χώρα της Ευρώπης αυτό, και να μην, ο λαός να μην ξεσηκώνεται, να πει τι κάνετε, ρε. Τι κάνετε, ρε, εσείς. Όποιος έρχεται εδώ, σας δηλώνει το όνομά του, το δικό του όνομα που θέλει αυτός, γιατί αυτός μπορεί να είναι εγκληματίας από το Πακιστάν, από το Αζερμπαϊτζάν, από, ξέρω εγώ, από την Παλαιστίνη, από όπου θέλετε. Να είναι ένας εγκληματίας από οποιαδήποτε άλλη χώρα. Τις χώρες της είπα τυχαία. Να είναι ο εγκληματίας και να δηλώνει όνομα Παλαιστίνιος, αφού η Ελλάδα μου βγάζει ταξιδιωτικά έγγραφα, θα αλλάξω το όνομά μου. Δεν μπορώ να γυρίσω στην πατρίδα μου. Θα πάω από εδώ, θα φύγω, θα πάω Γερμανία, θα πάω δεξιά, θα πάω αριστερά. Αυτά δεν νομίζω να συμβαίνουν πουθενά αλλού στην Ευρώπη. Με δυνατή φωνή και στην Ευρωβουλή, με την Ελληνική Λύση και τον Κυριάκο Βελόπουλο.